Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι για το δεύτερο μέρος της εκπομπής. Έχει αποχωρήσει ο καλεσμένος μας. Είμαστε λιγότεροι, ναι. Τώρα είμαστε οι δυο μας απέναντι. Είμαστε απέναντι. Και ποιον έχουμε απέναντι τώρα? Απέναντι μας έχουμε έναν καλό φίλο, τον κύριο Κώστα Αμπατζά, τον συντονιστή της Νομαρχιακής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ στη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα σας, κύριε Αμπατζά, και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Καλησπέρα, κύριε Αμπατζά. Καλησπέρα, κύριε Ραϊλόγλου, κύριε Τσαλικίδη. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και χαίρομαι πολύ που έστω και διαδικτυακά, έστω και εξ αποστάσεως, συναντιόμαστε σήμερα στον αέρα του Atlas TV. Την επόμενη φορά από κοντά, κύριε Αμπατζά. Αυτό είναι μια υπόσχεση, πράγματι. Έτσι λοιπόν. Κύριε Αμπατζά, είχαμε τον κύριο Στράτο Σιμόπουλο, του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, εδώ στην πρώτη Θεσσαλονίκη, πριν από εσάς, τον φιλοξενήσαμε και μιλούσαμε για το μείζον ζήτημα που έχει προκύψει με το μήνυμα το οποίο μεταδόθηκε χτες κατά τη διάρκεια της ομιλίας του Προέδρου Ζελένσκι στη Βουλή και σχετικά με τον στρατιώτη αυτόν του τάγματος του Αζόφ. Υπάρχει οργισμένη αντίδραση από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, από Δευτική Συμμαχία, για να πάω στα πιο φρέσκα κουλούρια, Χρήστο. Ο Μητσοτάκης πετάει λάσπη ξεπλένοντας τους νεοναζί του Αζόφ, λέει ανακοίνωση του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, και μάλιστα συνεχίζει, ανασύρει από τα σκουπίδια την θεωρία των δύο άκρων. Το σχόλιο σας. Κύριε Ραέλ, το σχόλιο μου βέβαιως. Κύριε Ραέλογλου, δεν εμφανίστηκε χθες ένας στρατιώτης του Ουκρανικού στρατού. Χθες ούτε είναι απλά ένα μείζον θέμα. Χθες αυτό που συνέβη είναι ο απόλυτος εξευτελισμός του ελληνικού κοινοβουλίου. Με πρώτιστο υπεύθυνο, για να είμαστε ειλικρινείς, να είμαστε ξεκάθαροι και να καταλαβαίνει ο κόσμος που μας ακούει περί τίνος πρόκειται. Με πρώτιστο υπεύθυνο την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, τον Κυριάκο Μητσοτάκη και τον πρόεδρο της Ελληνικής Βουλής. Αυτό που ο ελληνικός λαός προσπάθησε επί χρόνια και έδιωξε από το ελληνικό κοινοβούλιο τους νεοναζί, τους φίλους δηλαδή του ολοκαυτώματος, τους φίλους και τους υποστηρικτές της μαύρης αυτής, της πιο μελανής κοιλίδας της ανθρωπότητας, αυτούς που ο ελληνικός λαός λοιπόν έδιωξε από την πόρτα, χθες ο Κυριάκος Μητσοτάκης, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, ο πρόεδρος της Ελληνικής Βουλής, τους έβαλε από το παράθυρο. Και αυτό και η ανακοίνωση, και γι' αυτό και η ανακοίνωση του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία είναι αρκούντος σκληρή, γιατί αποτυπώνει την πραγματικότητα. Δεν πρόκειται περί μείζονος θέματος, κύριε Ραϊλόγλου, απλά. Επαναλαμβάνω, πρόκειται για ένα κορυφαίο φιάσκο να μιλήσει ενώπιον του ελληνικού λαού όχι ένας στρατιώτης αλλά ένας νεοναζί, ένας ναζί του τάγματος Αζόφ, και προσπαθεί επ' αυτού, με αφορμή αυτό το περιστατικό, η κυβέρνηση που τα έχει χαμένα, βρίσκεται σε βέρτιγκο, πηγαίνει από τη μία κακή διαχείριση, από τη μία τραγική διαχείριση, από το ένα λάθος στο άλλο, να τα φορτώσει στο ΣΥΡΙΖΑ, πετώντας λάσπη στον ανεμιστήρα και συνδέοντας κάτι που εμείς από την πρώτη στιγμή το έχουμε κάνει σαφές. Ποιο δηλαδή? Ότι καταδικάζουμε την παράνομη εισβολή του Ρωσικού στρατού σε μια κυρίαρχη χώρα. Είμαστε απολύτως αλληλέγγυοι στο δράμα του Ουκρανικού λαού. Είμαστε με την πλευρά της ειρήνης, των διαπραγματεύσεων, της διπλωματικής οδού, και δεν υπάρχει καμία δικαιολογία σε αυτή την κατάπτυστη απάντηση, προσπάθεια αντιπερισπασμού που έκανε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, που και ο ίδιος αντιλαμβάνεται ότι εναντί ημών, εναντί του ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή, που και ο ίδιος αντιλαμβάνεται, αλλά και η ίδια κυβέρνηση, ότι δεν μπορεί πλέον να πείσει κανέναν και δεν μπορεί να τους βγάλει από τα διέξοδα που οι ίδιοι δημιούργησαν και με αφορμή το χθεσινό τραγικότατο περιστατικό εξευτελισμού της Ελληνικής Βουλής. Δεν έχουν τέτοιο δικαίωμα, κύριε Ραϊλόγλου, κύριε Τσαλικίδη. Η Νέα Δημοκρατία ή οποιαδήποτε κυβέρνηση δεν έχει δικαίωμα να ευτελίζει το θεσμό του Ελληνικού Κοινοβουλίου, εισάγοντας αυτό ομιλητές ναζί. Τελεία και παύλα. Ναι. Κύριε Αμπατζά, δεν θα διαφωνήσει κανένας ότι το χθεσινό ήταν και λάθος και άστοχο. Σε αυτό συμφωνούμε όλοι και δεν τίθεται κανένα απολύτως θέμα.
Μία μικρή όμως επισήμανση ως ερώτηση αναφορικά και με την ανακοίνωση που εξέδωσε ο ΣΥΡΙΖΑ. Κατηγορεί την κυβέρνηση ότι ανασύρει τη θεωρία των δύο άκρων. Ναι. Θα μπορούσε όμως κάποιος να υπενθυμίσει ότι επί κυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας η Χρυσή Αυγή οδηγήθηκε ενώπιον της δικαιοσύνης. Και κατά δεύτερον, λέει από χθες η Νέα Δημοκρατία ότι εξακολουθείτε να κρατείτε ως ΣΥΡΙΖΑ ίσες αποστάσεις και σας χρεώνει και στάση αγκαρίας στη Βουλή. Οι ίσες αποστάσεις που επικαλεί τη Νέα Δημοκρατία για μας είναι μόνο στη φαντασία, στο φαντασιακό υποκειμενισμό της Νέας Δημοκρατίας. Πουθενά άλλου. Καμία ίση απόσταση με πολύ μεγάλη σαφήνεια από τα πιο επίσημα χείλη του Προέδρου μας, του Αλέξη του Τσίπρα και όλων των στελεχών, αρμόδιων, μεσαίων και απλών στελεχών. Έχουμε δηλώσει εξ αρχής, έχουμε πάρει σαφή θέση, το είπα και πριν, θα το επαναλάβω. Καταδίκης της ρωσικής εισβολής σε μια κυρίαρχη χώρα ενάντια στο διεθνές δίκαιο και σε κάθε συνθήκη. Άρα, καθαρό, να το κλείσουμε. Καθαρό. Ναι. Όμως, ναι. Είπατε και κάτι ακόμα. Ότι ανασύρει την... τη θεωρία των δύο άκρων. Ανασύρει τη θεωρία των δύο άκρων. Και σας είπα και πριν ότι οτιδήποτε θέλει με όλες αυτές τις θεωρίες, τις αστήρικτες, τις αβάσιμες, που καταδεικνύουν και τον πανικό της Νέας Δημοκρατίας, να εμπλέξει και πάλι το ΣΥΡΙΖΑ σε μια τέτοια διαδικασία. Είναι ακριβώς γιατί δεν μπορεί να δικαιολογήσει το χθεσινό, όχι λάθος, όχι ατόπιμα, το χθεσινό φιάσκο, το χθεσινό ρεζιλίκι, το χθεσινό εξευτελισμό. Και επιτρέψτε μου, κύριε Τσαλικίδη, μιας και αναφερθήκατε και στην αναφορά της κυβέρνησης της Δημοκρατίας, ότι επί Νέας Δημοκρατίας οδηγήθηκε η Χρυσή Αυγή στη δικαιοσύνη. Ναι. Οι αγώνες του ελληνικού λαού και τα εγκλήματά τους τους οδήγησαν ενώπιον της δικαιοσύνης, εκτός αν η Νέα Δημοκρατία έχει μια ιδιοκτησιακή αντίληψη και για το θέσμα της δικαιοσύνης, ότι λειτουργεί κατ' εντολή τους. Ας το πούν και θα ακουστούν. Άρα, για να το κλείσουμε το θέμα της Ουκρανίας και όσα έγιναν χθες στη Βουλή, για να συζητήσουμε τα υπόλοιπα. Εάν η Ελλάδα ζητήσει από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο της Χάγης να διερευνήσει εγκλήματα πολέμου στη Μαριούπολη, ο ΣΥΡΙΖΑ θα στηρίξει? Αν ζητήσει ποιος? Αν η Ελλάδα, όπως λέει ο Νίκος Δένδιας, ζητήσει από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο της Χάγης να διερευνήσει εγκλήματα πολέμου στη Μαριούπολη, ο ΣΥΡΙΖΑ θα στηρίξει? Δεν έχουμε εμείς κανένα λόγο να φέρουμε αντίρρηση στην διερεύνηση της νομιμότητας. Δεν υπάρχει κανένα ζήτημα, ούτε μας δυσκολεύει αυτό το ερώτημα. Αν γίνονται κλίματα πολέμου στην Ουκρανία ή και αλλού, και βεβαίως οφείλουμε να τα διερευνήσουμε, ασφαλώς και θα το κάνουμε και σε αυτή την περίπτωση. Δηλαδή, δεν αντιλαμβάνομαι. Υπάρχει μια περιραίωση ατμόσφαιρα. Εγώ καταλαβαίνω το ερώτημά σας. Υπάρχει μια περιραίωση ατμόσφαιρα. Αυτό που είπατε ενδεχομένως και πριν το περιγράψετε, ότι κρατάμε ίσες αποστάσεις, ότι έχουμε κανένα λόγο ιδιαίτερο, δεν προκύπτει από πουθενά, κύριε Τσαλικίδη. Καθαρές κουβέντες. Από την άλλη όμως, οφείλουμε να πούμε ότι εδώ η κυβέρνηση έχει καταφέρει κάτι το που και να το στοχεύσεις, δηλαδή δεν ξέρω αν μπορείς να το πετύχεις. Τι δηλαδή, και να είναι το καλό παιδί της Δύσης, αυτό επέλεξε, τον καλό μαθητή, το καλό παιδί, το υπάκουο παιδί που κάνει όλα τα θελήματα και όλες τις, εν πάση περιπτώσει, τις προσταγές τις εκτελεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, την ίδια στιγμή που δεν έχουμε καταφέρει να αποκομίσουμε ένα οποιοδήποτε όφελος για τα δικά μας καλώς εννοούμενα εθνικά κυριαρχικά συμφέροντα. Την ίδια στιγμή που βλέπουμε την Τουρκία που έχει επιλέξει ένα ρόλο διαμεσολαβητικό, ένα ρόλο εγγυητή της σταθερότητας, ένα ρόλο που πρωταγωνιστεί ως αυτός που φιλοξενεί, εν πάση περιπτώσει, τις διαπραγματεύσεις, που έχει αναβαθμίσει το ρόλο της. Και θα επιθυμίσω όμως τη φράση... Με συγχωρείτε, ολοκληρώστε παρακαλώ. Και εμείς, λέω, την ίδια στιγμή, με αυτή την πολιτική που έχει επιλέξει η κυβέρνηση και ο Κυριάκος Μητσοτάκης, που ακριβώς άλλαξε και το αμυντικό δόγμα. Και προσέξτε τώρα, εδώ δεν μιλάμε για κάτι που μια κυβέρνηση, για μια μεταρρύθμιση, ας πούμε, στον χώρο της παιδείας ή της υγείας. Μιλάμε για την εξωτερική πολιτική που σε κάθε περίπτωση, κάθε κυβέρνηση, σαν χώρα, σαν Ελλάδα, σαν κυρίαρχη χώρα, ήμασταν πάντα από την πλευρά των χωρών που
εγγυώνταν την ασφάλεια, που ήταν υπέρ των διαπραγματεύσεων, υπέρ της ειρήνης και δεν λαμβάναμε μέρος στις σειράξεις με πολεμικό υλικό. Κύριε Μπατζά. Που το άλλαξε, κύριε Ραϊλογλου, ο κύριος Μητσοτάκης, στέλνοντας πολεμικό υλικό. Εγώ θα συμφωνήσω και με εσάς. Όχι ανθρωπιστική. Εγώ όχι θα συμφωνήσω. Βοήθεια. Σε ό,τι είπατε μέχρι τώρα, τα έχω πει και τα λέω και στο ραδιόφωνο. Δίνουμε τα πάντα, δεν παίρνουμε τίποτα. Υπάρχει όμως εδώ ένα θέμα. Θέτω υποθετικό ενδεχομένως το ερώτημα, θα πείτε, αλλά πρέπει να τεθεί. Ωραία. Αν είχαμε τον ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία σήμερα, θα μπορούσε ο ΣΥΡΙΖΑ εύκολα να πει όχι στα, θα το πω ευγενικά, κελεύσματα των υπερατλαντικών μας συμμάχων? Γιατί καλά τα λέτε τώρα, αλλά δεν πρόκειται περί αυτού, κύριε. Τα πράγματα είναι διαφορετικά. Δεν θα κάναμε, ας πούμε, τον ΤΑΗ με τα όχι. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Θέλω να πω ότι θα ήταν απολύτως διαφορετικά. Στο ερώτημά σας απαντάω, θα ήταν απολύτως διαφορετικά. Όχι όμως με τη λογική που το βάζετε εσείς, ότι θα πηγαίναμε εκεί και στις υποχρεώσεις μας, στις διεθνείς, στις συμβάσεις μας, που έχουμε επίγνωση. Δεν κυβερνάμε το κόμμα. Δεν κυβερνάμε το κόμμα μας. Υπάρχουν κάποιες διεθνείς. Δεν κυβερνάει η Νέα Δημοκρατία το κόμμα της αυτή τη στιγμή. Κυβερνάει μια χώρα. Βεβαίως. Αντίστοιχα και εμείς, αν ήμασταν στην κυβέρνηση, όπως ήμασταν πριν και θα είμαστε ξανά λίγους μήνες μετά, με την. Με την, εν πάση περιπτώσει, φυσικά τη βούληση του ελληνικού λαού, βεβαίως και θα ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Βεβαίως και θα είχαμε επιλέξει μια ενεργητική εξωτερική πολιτική. Είχαμε δώσει δείγματα γραφής από το 2015-2019 με κορυφαίες συνεργασίες τριμερείς που αναβάθμισαν το ρόλο του διεθνή της χώρας μας. Λύσαμε και ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα με τη γείτονα χώρα. Και για σκεφτείτε τώρα, σε αυτή την κρίση, να μην υπήρχε η Συμφωνία των Πρεσπών που τόσο λιδωρήθηκε, που τόσο πολεμήθηκε και τόσο πολύ αγκαλιάστηκε και από τη σημερινή κυβέρνηση. Και από τη σημερινή κυβέρνηση, από τη Νέα Δημοκρατία. Και πείτε μου ότι είναι διαφορετικά. Ναι, θα θυμίσω πάντως και στους δύο τη φράση του Εθνάρχη του Κωνσταντίνου Καραμαλή, ότι στην πολιτική υπάρχουν πράγματα που γίνονται και δεν λέγονται και υπάρχουν πράγματα που λέγονται αλλά δεν γίνονται. Δεν διαφωνώ μαζί σου, αλλά αυτή τη στιγμή υπήρχε μια εικόνα μιας Τουρκίας διπλωματικά απομονωμένης και μόνο απομονωμένη δεν είναι η Τουρκία. Η εικόνα. Τουρκία. Το θέμα είναι τι θα γίνει στην ουσία των πραγμάτων. Γιατί λένε όλοι ότι θα πάρει η Τουρκία τα αεροσκάφη. Ας δούμε. Θα περάσει από το Κογκρέσο. Σε αυτό συμφωνώ. Χρήστο, περίμενε όμως να σου πω κάτι και νομίζω θα συμφωνήσω, κύριο Σαμπατζάς. Υπάρχει ένα δεδομένο. Η Ουκρανία, π.χ., την θέλει εγγυήτρια δύναμη. Τη θέλει στο πλευρό της. Την θέλει για backup. Τη θέλει υποστήριξη. Αυτό και είναι από ό,τι γεγονός. Ξέρουμε, δεν έστειλε και πολεμικό υλικό στην Ουκρανία η Τουρκία. Πω, έτσι δεν είναι. Είναι και αυτό ένα ζήτημα, ότι δεν έχει επιβάλει ούτε μισή κύρωση η Τουρκία. Και τώρα μεταξύ μας λειτουργεί ως πλυντήριο της Ρωσίας. Και ούτε βρήκε δύο λόγια να πει ο κύριος Ζελένσκι χθες για την Κύπρο. Που τόσο θα ήταν, ας πούμε, για μας μια ανακουφιστική. Εν πάση περιπτώσει, δήλωση με όποια σημασία έχει. Αλλά δεν είναι και από λόγια χορτάσαμε και σε αυτά, κύριε Μπατζά. Τώρα χορτάσαμε σε αυτό. Τώρα από λόγια. Να φάνε και κότες. Να φάνε και κότες από λόγια, κύριε Μπατζά. Η ουσία, εγώ θα πει όμως ότι αυτό που μετράει είναι η ουσία. Ποιο είναι το τελικό μας αποτέλεσμα. Συμφωνώ. Γιατί αν για παράδειγμα λένε όλοι για τα αεροσκάφη που θα πάρει η Τουρκία, τα μαχητικά, τα πολεμικά. Εάν δεν τα πάρει τελικά. Πολύ κακό για το τίποτα. Χριστό. Και αν ενεργειακά αύριο η Τουρκία ανακοινώσει ότι συμμετέχει στο παιχνίδι, γιατί εκεί θα είναι το επόμενο μεγάλο στοίχημα, η ενέργεια και η αγωγή. Και τελικά υπερφαλαγγιστεί η Ελλάδα. Και πάμε σε μια λύση. Δούμε. Τότε θα τι κάνουμε. Δούμε. Θα το δούμε. Γιατί αυτά τα προλαμβάνει, δεν τα θεραπεύει. Πάντως θα συμφωνήσετε και οι δύο. Δεν ξέρω τι θα γίνει με την Τουρκία και σε αυτά που συζητάμε. Είναι ενδεχόμενα και πρέπει να τα δούμε. Αλλά θα συμφωνήσετε και οι δύο ότι σήμερα που μιλάμε, που είναι 8 Τετάρτου 10:44. Μετά το μεσημέρι, η Ελλάδα δεν έχει πάρει τίποτα που να φαίνεται από αυτή τη διαδικασία. Και μάλλον αν κάνουμε μια προβολή στο πώς ήμασταν στις αρχές Φεβρουαρίου ή εν πάση περιπτώσει στο τέλος του Φεβρουαρίου πριν την πολεμική σύραξη και πώς είμαστε σήμερα που είναι 8 Τετάρτου, θα διαπιστώσουμε ότι η θέση μας μάλλον είναι χειρότερη από αυτή που ήταν πριν. Για να δούμε. Κύριε Μπατζά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Δεν είπαμε πράγματα για την ακρίβεια που μας απασχολεί. Δεν είπαμε πράγματα για την ακρίβεια, δεν είπαμε πράγματα για την κοινωνία που στενάζει. Νομίζω θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε μια επόμενη φορά. Έτσι, δεν δεσμευόμαστε και εμείς, γιατί τώρα μονοπολίσαμε μετά της Ουκρανίας. Απλά τώρα όμως, ξέρεις τι, με αυτόν τον τρόπο δεν τα συζητήσαμε τα υπόλοιπα.
Δεσμευόμαστε και με τον κύριο Αμπατζά να έρθει την επόμενη φορά στο στούντιο. Να τα πούμε σύντομα και στο στούντιο να μιλήσουμε για την κοινωνία. Να μιλήσουμε, επιτρέψτε μου ένα τελευταίο σχόλιο, αφού σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, να μιλήσουμε για τα προβλήματα των εργαζόμενων, των νέων, των επαγγελματιών, των επιστημόνων που στην πραγματικότητα στενάζουν. Σήμερα έχουμε 8,9 πληθωρισμό, 2,7 στο μήνα, κύριε Τσαλικίδη, κύριε Ραϊλόγλου, πρωτοφανέρωτα νούμερα, 25 χρόνια πίσω πήγαμε, και η αλήθεια είναι ότι το εισόδημα των Ελλήνων και των Ελληνίδων το κατατρώει και ο πληθωρισμός και η ακρίβεια, και έχουμε μια κυβέρνηση εντελώς ανίκανη να διαχειριστεί, να στηρίξει και να δώσει έτσι μια ουσιαστική βοήθεια σε αυτό το κύμα που σαρώνει τη χώρα. Αλλά δεσμευόμαστε να τα πούμε μια επόμενη φορά και η δέσμευση είναι αμφίπλευρη. Έτσι. Ωραία. Να είστε καλά, κύριε Μπατζά. Καλό βράδυ. Καλό σας βράδυ. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Κώστας ο Αμπατζάς μας έδωσε τώρα και την πάση για να πάμε σιγά σιγά και στον επόμενο καλησπέρα. Καλώς φίλος από τα παλιά ο Κώστας ο Αμπατζάς, και χάρηκα πάρα πολύ που ανέλαβε αυτή τη θέση ευθύνης στον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Και αν θέλεις, είναι ένα μεγάλο στίχημα και το έχουμε πει πολλές φορές και για το ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι. Και πρέπει και για τα άλλα κόμματα να εμπιστευτούν νέους ανθρώπους. Το κάνει και το ΚΙΝΑΛ. Το κάνει το κίνημα αλλαγή. Στη Νέα Δημοκρατία υπάρχει μια χρονοκαθυστέρηση, αλλά εντάξει, εκεί είναι. Θα τα βρούνε σιγά σιγά. Τα ξέρεις εκεί που συμβαίνει. Διαβάζει εκεί είναι. Αλλά εντάξει, στο ΣΥΡΙΖΑ και στο κίνημα αλλαγή το πάνε καλά. Θυμάσαι και ο Θανάης ο Γλαβίνας που φέραμε εδώ. Συμφωνούμε, δεν διαφωνώ σε τίποτα από αυτό. Θέλει και λίγο φρέσκο αίμα να δεις και νέα πρόσωπα. Δεν είναι κακό. Εντάξει. Αυτά βέβαια συμβαίνουν στο ΣΥΡΙΖΑ και στο ΚΙΝΑΛ, γιατί στη Νέα Δημοκρατία είναι εγκατζωμένη. Ο θυμάσαι ο Μιχάλης ο Χρυθαρίδης, θα τα λέμε όλα. Στη Νέα Δημοκρατία είναι εγκατζωμένη στη Νέα Δημοκρατία εκεί. Δεινόσαυροι, καρέκλες. Απλά. Εντάξει. Ο ΣΥΡΙΖΑ παρουσιάζει μια εικόνα ότι η κυβέρνηση καταραίει. Μας λέει λίγο ούτε πολύ ότι υπάρχει μια κοινωνική αντίδραση, η οποία θα κορυφωθεί. Αν πάρει όμως κανείς και διαβάσει τις δημοσκοπήσεις, τι βλέπει, Σταύρο? Κοίτα να δεις τώρα. Οι 10 μονάδες γίνανε 9, γίνανε 8,5 και στον ΣΥΡΙΖΑ πανηγυρίζουν. Τώρα τις δέχονται τις δημοσκοπήσεις. Γιατί δείχνει, λέει, κάμψη. Πανηγυρίζουν όμως, γιατί το 33 που θα δούμε σε λίγο έγινε 30 και 3 μονάδες σε ένα μήνα δεν είναι λίγο. Πρόσεξε όμως. Υπάρχει ανάγνωση γι' αυτό και ερμηνεία. Θα τα καλωσόρισε τον άνθρωπο. Τι τα λέμε τον μεταξύ μας. Τον έχουμε. Δεν άκουσα. Τον έχουμε. Δεν άκουσα. Τον έχουμε. Τον άνθρωπο περιμένει. Πάμε να τον καλησπέρισουμε λοιπόν. Δημήτρης Βασιλιάδης, εταιρεία Interview, διότι ο καλός φίλος, ο Δημήτρης ο Βασιλιάδης. Συνεργάτης είναι πλέον. Τι φίλος μου. Τον έχουμε εδώ πέρα. Ανά δύο εβδομάδες μαζί μας είναι. Πραγματοποίησε μια εξαιρετική έρευνα δημοσκοπική για λογαριασμό του politik.gr. Μια για νέα δημοσκόπηση, εξαιρετική, Χρήστο. Δημήτρη Βασιλιάδη, καλησπέρα. Καλησπέρα, σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Δική μας η χαρά. Αναδεικνύαμε ακριβώς τώρα με τον Χρήστο το ζήτημα των δημοσκοπήσεων και είχαμε μια συζήτηση όπου στην πρόθεση ψήφου, κακά τα ψέματα, από το πιο σημαντικό ίσως τα πράγματα, το 33% της Νέας Δημοκρατίας, η διαφορά παραμένει σε 9 μονάδες μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ, πλην όμως αυτό το μείον 3% της Νέας Δημοκρατίας δείχνει μία τάση. Προτού, το οποίο... προτού όμως απαντήσει τώρα ο καθήλυνη ειδικός, ο Δημήτρης Βασιλιάδης, να κάνω μια μικρή επισήμανση. Τώρα θα μου πεις ότι λειτουργώ ως κυβερνητικός εκπρόσωπος, αλλά εγώ θα το πω. Βλέπουμε πάλι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ... Η διαφορά είναι μεγάλη. Η διαφορά είναι μεγάλη. Τώρα. Βλέπουμε όμως, πρόσεξε, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ μένει στάσιμος. Ναι. Η διαφορά αυτή που χάνει η Νέα Δημοκρατία τρεις μονάδες είναι δική της ψηφοφόρη ή είναι ψηφοφόρη μεταφερόμενη από το ΚΙΝΑΛ. Πασόκι είναι που ψήφισαν οι οποίοι καταλαβαίνονται δεν ήθελαν. Ναι. Πού θα πάνε. Πες το, δεν, δεν τους κερδίζει ο ΣΥΡΙΖΑ. Κάτσε να δούμε τι μας λέει ο Βασιλιάδης. Ο ειδικός. Για να σας πω κι εγώ λοιπόν, γιατί βλέπω εδώ οι σκέψεις σας ταξιδεύουν μακριά. Καταρχήν, όπως είπε ο Σταύρος, το πιο σημαντικό είναι η πρόθεση ψήφου. Εγώ δεν νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό, απλά το δημοσιογραφικά πιο σημαντικό πράγμα σε μια έρευνα μπορεί να είναι η πρόθεση ψήφου. Όμως, νομίζω ότι η συγκεκριμένη έρευνα είχε πάρα πολλά ερωτήματα τα οποία έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Όπως για παράδειγμα, ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζει η κυβέρνηση την κρίση. Μια στιγμή τότε, Δημήτρη, να βλέπουμε και τις κάρτες παράλληλα, γιατί είναι... πάμε λίγο, παιδιά, στις κάρτες. Έτσι, και να αρχίσουμε. Λοιπόν, εδώ είναι η ταυτότητα της έρευνας. Πραγματοποιήθηκε για λογαριασμό του politik.gr. Πολύ μεγάλο το δείγμα, 1.400 άτομα
συμμετείχαν στην έρευνα που διεξήχθη από 33 έως 5 Τετάρτου. Πάμε, παιδιά, να δούμε τις κάρτες τώρα. Μία-μία. Σχετικά με την πανδημία, να ξεκινήσουμε, Σταύρο, με τα θέματα της επικαιρότητας που μας αφορούν. Ναι. Σχετικά με την πανδημία και την νόσο COVID-19. Το 49% ανησυχεί λιγότερο από ό,τι το 2020 και το 2021. Το 36% ανησυχεί το ίδιο όπως τα δύο προηγούμενα χρόνια. Τι μας δείχνει αυτό? Ότι ο πόλεμος και η ακρίβεια κυρίως έχουν μετατοπίσει το ενδιαφέρον από την πανδημία. Πάμε στην επόμενη. Σε περίπτωση που ειδικοί επιστήμονες εισηγηθούν τέταρτη δόση εμβολίου, πόσο πιθανό είναι να την κάνετε? Το 64% δηλώνει πως θα την κάνει την τέταρτη δόση. Ένα 9% λέει ότι δεν έχει κάνει το εμβόλιο, ενώ το 27% αμφιταλαντεύεται για να πάρουμε εδώ μια ανάσα. Κύριε Βασιλιάδη, δόση. Ναι, κοιτάξτε, οι προτεραιότητες της ελληνικής κοινωνίας έχουν αλλάξει. Η πανδημία μας προβληματίζει πολύ λιγότερο. Πράγματι, αυτό φαίνεται και σαν είδηση στα δελτία ειδήσεων, είναι πάρα πολύ πιο χαμηλά από ό,τι ήταν στους προηγούμενους μήνες. Έχει ανέβει η ανησυχία φυσικά για τον πόλεμο, θεωρώ είναι πάρα πολύ φυσικό, και οι συνέπειες που έχει αυτός στην τσέπη μας. Τώρα, για το εμβόλιο, εντάξει, εάν επιβληθεί η τέταρτη δόση, ήδη έχει υπάρξει σύσταση για αυτούς που είναι μιας προχωρημένης ηλικίας και έχουν προβλήματα να υπάρξει και τέταρτη δόση. Βλέπουμε ότι η προθυμία του κόσμου να κάνει και την τέταρτη δόση, εάν και εφόσον την εισηγηθούν οι ειδικοί, παραμένει υψηλή. Ωραία. Πάμε λοιπόν στις επόμενες καρτέλες για να αρχίσουμε να τις τρέχουμε σιγά-σιγά, Σταύρο. Λοιπόν, για να δούμε. Πάμε τώρα. Στα δύσκολα, ακριβώς όπως το πες. Οι τιμές της ενέργειας, ρεύμα, φυσικό αέριο κτλ. Έχουν επηρεάσει τον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιείται τη θέρμανση. Το 85% λέει ότι χρησιμοποιεί πλέον τη θέρμανση πιο προσεκτικά. Ενώ μόλις το 15% λέει ότι εξακολουθεί να κάνει χρήση όπως παλιά. Η επόμενη κάρτα. Οι τιμές των καυσίμων έχουν επηρεάσει τον τρόπο με τον οποίο κάνετε χρήση του αυτοκινήτου σας. Αγωδία. Το 75% λέει πως ναι, το χρησιμοποιεί λιγότερο, ενώ το 25% συνεχίζει να το χρησιμοποιεί με τον ίδιο τρόπο. Κοιτάξτε, όσον αφορά τη θέρμανση, κρυώνουμε. Αυτό είναι αλήθεια. Δηλαδή, νομίζω το χρησιμοποιούμε πολύ πιο προσεκτικά, και όταν σε σπίτια των 70, 80 και 100 τετραγωνικών έρχονται λογαριασμοί φυσικού αερίου της τάξης των 500 και των 600 ευρώ, αντιλαμβάνεστε ότι αυτοί δεν είναι απλοί λογαριασμοί. Είναι σχεδόν ένα μηνιάτικο, είναι ένας μισθός. Αν δουλεύει ένας ή αν δουλεύουν δύο, θα χρειαστεί ακόμα ένας για να έχουν και κάτι για να φάνε. Όσο για το αυτοκίνητο, έχουμε την αίσθηση όταν κυκλοφορούμε στην πόλη Θεσσαλονίκη τουλάχιστον ότι ο κόσμος παρά τα 2 ευρώ της βενζίνης, 2 και, χρησιμοποιεί το αυτοκίνητό του. Όμως θεωρώ ότι τελικά το χρησιμοποιεί μόνο για τις απαραίτητες μετακινήσεις του. Δεν το χρησιμοποιεί όπως το χρησιμοποιούσε. Και αυτό βγαίνει βεβαίως και στην έρευνα που λέει ένα 70% και ότι το χρησιμοποιώ λιγότερο. Και προφανώς επιλέγω άλλα μέσα, άλλους τρόπους για να μετακινηθώ. Δεν είναι λίγοι οι άνθρωποι οι οποίοι, αν μένουν πέριξ του κέντρου ή στις γειτονιές, σε πάση περιπτώσει γύρω-γύρω, στο 5ο δημοτικό διαμέρισμα, το πω έτσι, στο 4ο δημοτικό διαμέρισμα, και έχουν δουλειά στο κέντρο, να χρησιμοποιούν ακόμα και τα πόδια τους. Δηλαδή να μην μπαίνουν μέσα καν σε λεωφορείο, άλλοι γιατί φοβούνται ακόμα τον κορονοϊό, να μην χρησιμοποιούν το ταξί γιατί δεν έχουν την πολυτέλεια, και να μην μπορούν να έχουν κάποιο δίκυκλο ενδεχομένως και να χρησιμοποιούν τα πόδια τους. Άρα λοιπόν και κρυώνουμε και χρησιμοποιούμε το αυτοκίνητό μας λιγότερο. Ωραία. Πάμε τώρα στις επόμενες κάρτες. Έχετε περιορίσει αγορές βασικών προϊόντων λόγω των ανατιμήσεων? Το 66% λέει πως ναι, τις έχει περιορίσει. Βασικά προϊόντα, βασικά έτσι, όχι τώρα... Το καλάθι της νοικοκυράς αδειάζει από τα βασικά προϊόντα και αυτό αναγκαστικά μοιραία μεταφέρεται και στο οικογενειακό τραπέζι. Όχι, δεν τις έχω περιορίσει, 34%. Η επόμενη κάρτα. Για την αντιμετώπιση της ανόδου των τιμών σε αέριο, ρεύμα και καύσιμα, τι κατά την άποψή σας είναι καλύτερο? Η μείωση των φορολογικών συντελεστών στους λογαριασμούς ενέργειας και του ειδικού φόρου κατανάλωσης καυσίμων λέει το 79%. 8 στους 10. Ναι. Και έχουμε ένα 17% που λέει πως η επιδότηση των λογαριασμών ενέργειας και η επιδότηση στα καύσιμα. Ο κόσμος λέει όχι στην επιδοματική πολιτική. Θέλει μείωση στους φόρους. Εγώ αυτό διαβάζω, κύριε Βασιλιάδη. Ναι, πολύ σωστά το διαβάζετε. Πράγματι, η κυβέρνηση όμως λειτουργεί με αντίστροφο τρόπο. Προτίμησε να ανοίξει πάλι πλατφόρμες για να δώσει επιδόματα, τα οποία
πολλοί δεν θα τα κάνουν χρήση. Από ό,τι ακούω στον περίγυρό μου, αυτά τα 40 ευρώ ή τα 13 ευρώ που είναι να δώσει επί τρεις φορές μέχρι να κλείσει το 40, δεν είναι ποσό το οποίο βοηθάει στην προκειμένη περίπτωση. Με την έννοια ότι και εγώ που έχω ένα πολύ μικρό κυβισμό αυτοκίνητο των 1000 κυβικών, για να το γεμίσω θέλω 120 ευρώ. Άρα λοιπόν, τι είναι τα 40 ευρώ μπροστά στα 120 ευρώ? Δεν είναι τίποτα. Τώρα τα 13 ευρώ δεν είναι ούτε χαρτζηλίκι το μήνα. Ναι, κοιτάξτε, το αυτοκίνητο για κάποιον είναι και ένα εργαλείο δουλειάς. Δηλαδή πάει στη δουλειά του ή το χρησιμοποιεί ως εργαλείο της δουλειάς του. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο, είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το κοστολογήσει όταν κάνει μια προσφορά. Κάποιος ο οποίος, ας πούμε, είναι υδραυλικός και χρειάζεται να πάει ή κάνει βάφη, είναι μπογιατζής. Χρησιμοποιεί το αυτοκίνητό του καθημερινά και δεν το χρησιμοποιεί για την πλάκα του. Το χρησιμοποιεί για να κάνει τη δουλειά του. Άρα λοιπόν το τι του κοστίζει το αυτοκίνητο είναι μέρος του κοστολογίου του. Λοιπόν, και αυτό το κοστολόγιο τώρα φαίνεται ότι έχει ξεφύγει. Άρα λοιπόν θα πρέπει και αυτός να ανεβάσει τις τιμές του και να πούμε σε αυτό το φαύλο κύκλο του πληθωρισμού, στον οποίο βεβαίως έχουμε μπει, άσχετα αν οι παράμετροι που επηρεάζουν τον πληθωρισμό είναι εξωγενείς. Ο πληθωρισμός είναι εδώ. Αν είναι του εσωτερικού, αν είναι του εξωτερικού, για αυτόν τον οποίο τον πληρώνει, έχει πολύ μικρότερη σημασία. Αντί, τα πάντα λοιπόν, ακριβένουν. Αυτό το μόνο σίγουρο. Αντί λοιπόν η κυβέρνηση, έστω για ένα μικρό χρονικό διάστημα, εγώ δεν λέω να κατεβάσει τον ειδικό φόρο κατανάλωσης για πάντα. Αλλά αντί να ανοίξει την πλατφόρμα να παίρνουμε 40, θα μπορούσε να πει ότι από τη βδομάδα 1 Απριλίου ως 7 Απριλίου ο ειδικός φόρος κατανάλωσης θα πέσει το 50%. Και έτσι, για παράδειγμα, αντί να πληρώνει 2 ευρώ τη βενζίνη, θα την πληρώνει για 1,5 ευρώ. Και αυτό θα διαρκέσει μια εβδομάδα. Θα ανέβαινε η αγορά. Θα μπορούσε εκείνη να τζιράρει η αγορά. Ακριβώς. Θα ανέβαινε η αγορά, θα είχαν δουλειά τα πρατήρια, γιατί τα πρατήρια, ξέρετε, δεν έχουν δουλειά. Δεν σημαίνει ότι επειδή οι άνθρωποι παίρνουν 2 ευρώ το λίτρο, οικονομάνε περισσότερο. Δεν 5 είναι ευρώ βενζίνη βάζει ο άλλος. Τι κατανάλωση. 5 ευρώ βάζει, τα τρελαθώ. 5 ευρώ στο αμάξι βενζίνη. Κάναμε τα αυτοκίνητα μηχανάκια. Κύριε Ουραήλογλου και κύριε Τσαλικίδη, πήγα προχθές με τη μηχανή να βάλω στο βενζινάδικο που βάζω βενζίνη. Σταματάω, έχω ένα μηχανάκι 125 κυβικών και ήρθε δίπλα μου ένα δίλητρο αυτοκίνητο νέας τεχνολογίας. Εγώ στη μηχανή μου έβαλα 10 ευρώ. Και μου κάνει νόημα ο φίλος μου βενζινάς, λες πόσο θα βάλει μια κυρία ήταν στο δίλητρο των 2.000 κυβικών. Και έβαλε ό,τι έβαλα και εγώ στο μηχανάκι. Έβαλε 10 ευρώ στο δίλητρο. 10 ευρώ σε 2.000 κυβικά είναι να πας από την Τούμπα μέχρι το κέντρο και να γυρίσεις. Τώρα, ό,τι και να πούμε. Θα πεθανίξουμε μια άλλη κουβέντα μετά. Πώς βρέθηκε το δίλητρο και τέλος σε άλλες εποχές. Πάμε στις καρτέλες. Ας το αφήσουμε αυτό. Ας το αφήσουμε αυτό. Πάμε παρακάτω. Ναι, γιατί μετά. Κατά την άποψή σας τώρα, πάμε στα πολιτικά. Ναι. Πότε είναι η καλύτερη περίοδος για εκλογές? Το 51% λέει στο τέλος της τετραετίας. Άρα δεν θέλουν. Ο κόσμος δεν θέλει εκλογές. Πρόωρες εκλογές. Υπάρχει ένα 13% που προκρίνει το φθινόπωρο, Σεπτέμβριο-Οκτώβριο του 2022, δεδομένου ότι δεύτερος αντίστοιχος χειμώνας τόσο δύσκολος δεν μπορεί να υπάρξει. Και ένα 30% που λέει άμεσα. Άμεσα. Με πόλεμο. Με οικονομική. Ναι. Με οικονομικό πόλεμο. Δεν ξέρω κατά πόσο μας εξυπηρετεί. Ψηλό ποσοστό, νομίζω. 30%. Ναι. Πάμε τώρα στην επόμενη κάρτα. Να. Και είμαστε τώρα στην πρόθεση ψήφου. Εάν την επόμενη Κυριακή είχαμε εθνικές εκλογές, εσείς ποιο κόμμα θα ψηφίζατε? Νέα Δημοκρατία 30,9. ΣΥΡΙΖΑ 21,9, στις 9 μονάδες η διαφορά. Κινάλ υποχωρεί. Θυμάσαι, η προηγούμενη δημοσκόπηση που είχαμε τον Δημήτρη του Βασιλιάδη ήταν στο 16, τώρα είναι στο 14,5. Ναι. ΚΚΕ 6,5. Αυτό νομίζω ότι είναι 5,1. Τσιμπάει το κουκουέ ακριβώς. Η ελληνική λύση είναι στα ποσοστά τη. Το ΜΕΡΑ 25 στο 3,1, εγώ θεωρώ ότι ακροβατεί. Είναι με το ένα πόδι μέσα και με το ένα πόδι εκτός Βουλής. Για να πάμε στη δημιουργία, στο 1,7, βλέπεις που έχει παγιωθεί πλέον σε όλες τις δημοσκοπήσεις. Έχουμε ένα ποσοστό πολύ ψηλό για μένα, 1,4% για τους Έλληνες για την πατρίδα, του Ηλία του Κασιδιάρη, ο λαϊκισμός λοιπόν που λέγαμε. Υπάρχει ένα 5,2% άλλο και ένα 8,7% αναποφάσιστη, κύριε Βασιλιάρη. Ναι, έχουμε μία πτώση της Νέας Δημοκρατίας περίπου 2,5 μονάδων από την προηγούμενη μέτρηση του Μαρτίου. Έχουμε μία σταθερότητα για το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ό,τι έχασε η Νέα Δημοκρατία δεν πήγε στο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν πήγε όμως ούτε στο κίνημα αλλαγής, εφόσον το κίνημα αλλαγής από το 16% στο Μάρτιο βρέθηκε στο 14, κάτι τώρα τον Απρίλιο. Άρα είναι στους αναποφάσιστους. Πήγε στους αναποφάσιστους, ακριβώς. Είναι για πρώτη φορά που οι αναποφάσιστοι που προέρχονται από τη Νέα Δημοκρατία είναι περισσότεροι από τους αναποφάσιστους που προέρχονται από το ΣΥΡΙΖΑ.
Αυτό δεν είναι κακό για τη Νέα Δημοκρατία. Το γεγονός ότι κάποιοι τώρα το σκέφτονται ίσως για δεύτερη φορά αν θα την ξαναψήφισαν ή όχι, δεν είναι κακό. Γιατί δεν είναι κακό? Γιατί η πολιτική θεωρία λέει ότι όταν κάποιος είναι αναποφάσιστος, στην ημέρα της, την ώρα της κρίσης και την ώρα της κάλπης, το πιο πιθανό πάλι είναι να ψηφίσει πάλι το κόμμα το οποίο έχει ψηφίσει. Δεν είναι πολύ πιθανό. Δεν είναι πολύ... Ή θα ψηφίσει το κόμμα το οποίο είχε ψηφίσει στην τελική, ή δεν θα ψηφίσει καθόλου, θα παραμείνει αναποφάσιστος και θα βλέπει τις εκλογές από τον καναπέ του. Δηλαδή δεν θα συμμετάσχει καν στην εκλογική διαδικασία. Εκτός αν είναι, κύριε Βασιλιάδη, μια δική μου εκτίμηση, άνθρωποι οι οποίοι παλαιότερα ψήφιζαν ΠΑΣΟΚ, πήγανε στη Νέα Δημοκρατία γιατί δεν ήθελαν να ψηφίσουν ΣΥΡΙΖΑ ή, εν πάση περιπτώσει, γιατί τους ικανοποιούσε το άνοιγμα του Μητσοτάκη στο χώρο του κέντρου, και τώρα που το ΠΑΣΟΚ ξαναδυναμώνει, κάνουν δεύτερες σκέψεις, μη τυχόν επιστρέψουν στα πάτρια. Σκέψεις, βλέπεις όμως τα πολιτικά. Δεν πήγαν ακόμα, δεν πήγαν ακόμα αυτό. Μήπως το σκέφτονται. Έχει υποχωρεί. Το ΠΑΣΟΚ δεν πήγε από το 8%, 8,9% της εκλογικής του επίδοσης στο 14, στο 15, στο 16, γιατί κάποιοι νεοδημοκράτες πήγαν στο ΠΑΣΟΚ. Που δεν είναι. Για κάθε 5 νέους ψηφοφόρους που αποκτά το ΠΑΣΟΚ, 4 προέρχονται από το ΣΥΡΙΖΑ και 1 από τη Νέα Δημοκρατία. Αυτή είναι η ανάγνωση, η δική μου, επαναλαμβάνω, γιατί υπάρχουν άλλοι δημοσκόποι που έχουν διαφορετική ανάγνωση των δημοσκοπήσεων. Ξέρετε, δεν φτάνει να έχεις μια καλή δημοσκόπηση. Μπορεί να έχεις μια καλή δημοσκόπηση και να τη διαβάζεις με λάθος τρόπο. Οπότε είναι επί της ουσίας να κάνεις μια καλή δημοσκόπηση, κακή δημοσκόπηση. Άρα λοιπόν δεν είναι ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας που πάνε στο ΠΑΣΟΚ σε αυτόν τον βαθμό που κάποιοι ενδεχομένως πιστεύουν. Το κίνημα αλλαγής έχει πάρα πολλούς ψηφοφόρους οι οποίοι ακόμα εξακολουθούν να βρίσκονται στο ΣΥΡΙΖΑ. Και θεωρώ ότι η μεγάλη δεξαμενή είναι εκεί. Θέλει να τους διεκδικήσει ή δεν θέλει να τους διεκδικήσει είναι εντελώς δικό του θέμα. Αλλά δεν έχει να κάνει τόσο με τη Νέα Δημοκρατία. Μάλιστα. Κύριε Βασιλιάδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ, καλή συνέχεια και καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλή συνέχεια, κύριε Βασιλιάδη. Πάντα διαβοτιστικός. Κοίτα, είναι σημαντικό ότι παρακολουθούμε την εξέλιξη των δημοσκοπήσεων ανά μήνα, έτσι ώστε να μπορούμε να έχουμε μία εικόνα πώς προχωράει το πράγμα. Έτσι, να έχεις και στατιστικά, να δεις τι, πώς, πού, από πού ξεκινάνε, πού καταλήγουν. Είναι λογικό. Γιατί οι δημοσκοπήσεις μπορεί να είναι δηλαδή φωτογραφίες της στιγμής, αλλά πολλές στιγμές μαζί μας δίνουν την εικόνα. Αυτά για απόψε. Αυτά για απόψε, φτάνει τόσο. Τη Δευτέρα. Δευτέρα εδώ πέρα θα γίνει χαμός. Εκπομπάρα, δεν λέμε ονόματα όμως, γιατί πάει μετά. Να με το πούμε. Μην το πούμε. Μην λοιπόν, πεις τίποτα. Μην μας χάσετε τη Δευτέρα, γιατί θα χάσετε. Θα χάσετε. 10 η ώρα, Atlas τηλεόραση, απέναντι. Καλό Σαββατοκύριακο. Με υγεία. Να προσέχετε.